Το επόμενο κοκτέιλ είναι το γνωστό σφινάκι κοκτέιλ Kamikaze, το οποίο αποτελείται από 4 συστατικά: βότκα, triple sec, lime και χυμός λεμόνι. Εδώ πρέπει να πούμε ότι αντί για triple sec μπορούμε να το αντικαταστήσουμε με Cointreau. Προσωπικά το θεωρώ πιο εύκαιστο το Cointreau στην παρασκευή του Kamikaze. Πάμε στην πράξη. Βάζουμε πάγο στο shaker, κλασικά, τη βότκα μας. Βότκα, όλη προτίμηση έχετε. Triple sec ή Cointreau. Τώρα μπαίνει triple sec. Lime και χυμός λεμόνι. Πάμε. Στη γεια μας. Έλα Ηλία. Σιγά σιγά.